ξανά. Μικρό μου πόνι, γλυκάναν τα δειλινά. Πάει το χιόνι, λιώνει στα βουνά. Μικρό μου πόνι, άνοιξη ήρθε ξανά. Μικρό μου πόνι, τώρα γέλα όσο θες. Μικρό μου πόνι, ο χειμώνας ήταν χθες. Πάει το χιόνι, λιώνει στα βουνά. Μικρό μου πόνι, άνοιξη ήρθε ξανά. Και τώρα λίγα μάγια. Ζήτω, είμαι πρώτη, κέρδισα. Όλο εσύ κερδίζεις. Τι θα παίξουμε τώρα? Φτάνουν τα παιχνίδια. Ώρα για πρόβα. Θα γίνω η πιο διάσημη μπαλαρίνα του κόσμου. Καλύτερα να παίξουμε όμως. Ωραία. Ποιο παιχνίδι? Σκάκι. Θα πας εσύ να φέρεις το σκάκι, Baby Jane? Θα προσπαθήσω. Ποτέ δεν θα πετάξω σωστά. Δεν πειράζει, ας μην παίξουμε σκάκι. Όχι, να παίξουμε. Κορδελίτσα, θα το φέρεις εσύ με τα μάγια σου? Καλά. Έλα, γιατί αργείς? Δεν μπορώ, δεν είναι όλο εδώ. Τι είναι όλο? Το σώμα μου δεν είναι όλο εδώ. Νομίζαμε πως ακούσαμε ένα θόρυβο. Τι γίνεται εδώ πέρα? Μαμά! Πού είσαι, μικρή μου? Είμαι η μισή εδώ πάνω. Βοήθεια! Ευχαριστώ, μαμάκα. Κάτσε ακίνητη τώρα. Ναι, μερικά μικρά πόνι φαίνεται πως βαριούνται εδώ πέρα. Μπάρμπαρα, θα παίξεις κι εσύ ένα παιχνίδι μαζί μας, ή παρακαλώ? Ναι, παίξτε μαζί μας, ή παρακαλώ. Ναι. Μα γιατί δεν παίζετε μόνοι σας σήμερα? Πώς σας φαίνεται το παιχνίδι για φαντάσου? Το για φαντάσου είναι ένα υπέροχο παιχνίδι. Δεν χρειάζεστε κανέναν άλλο να παίξει μαζί σας. Το μόνο που χρειάζεστε είναι η φαντασία σας. Η φαντασία μας. Βέβαια, η Μπάρμπαρα και εγώ θα σας κάνουμε την αρχή. Μα τα υπόλοιπα εξαρτώνται από εσάς. Πάμε λοιπόν. Και τώρα όλοι σας κοιτάξτε προσεκτικά το λόφο. Όπου να είναι θα εμφανιστεί κάτι πολύ σπουδαίο. Μόνο γρασίδι έχει. Η Κορδέλα και εγώ θα στείλουμε το πιο αγαπημένο παλιό μας παιχνίδι πάνω στο λόφο. Είναι μια απίθανη κόκκινη μπάλα που μπορεί να γίνει ό,τι θελήσετε εσείς. Ό,τι θελήσουμε. Οτιδήποτε. Και βέβαια, από εσάς εξαρτάται. Πολύ πλάκα θα έχει. Τι μπάλα θα είναι άραγε? Μπορεί να είναι... Ποιος είσαι εσύ? Η καλή σας φίλη και συντρόφισσα στο παιχνίδι, αγαπούλα μου. Και θα σας πάω σε ένα μέρος γεμάτο με τα καλύτερα παιχνίδια σε ολόκληρο τον κόσμο. Πόπο. Κλείστε μόνο τα μάτια σας και θα είστε εκεί στο πι και φύγει. Πόπο, κοιτάξτε τι ωραία παιχνίδια. Εδώ πέρα δεν κάνεις τίποτα άλλο από το να παίζεις όλη τη μέρα. Τι είναι αυτό? Είναι ένα τραπέζι του πινκ-πονγκ, φτιαγμένο ειδικά για σας. Είστε έτοιμοι? Θέλω να παίξω κι άλλο. Εντάξει, εμπρός λοιπόν. Αυτό είναι το καλύτερο παιχνίδι του κόσμου. Κοιτάξτε. Δύσκολο φαίνεται. Κάθε δωμάτιο κρύβει και μια μεγάλη έκπληξη. Εσείς πρέπει να βρείτε τον δρόμο προς την έξοδο. Για δοκιμάστε. Εντάξει. Εγώ θα σας περιμένω στην έξοδο. Από πού να πάω τώρα? Από εδώ.
Το ήξερα πως θα τα καταφέρνατε. Πολύ σ' αγαπάω, μπαλίτσα μου. Καλά, με κάνεις και κοκκινίζω. Έτσι θέλω να παίζουμε, παιδιά. Πώς να παίζουμε δηλαδή? Να παίζουμε με την υπέροχη μπαλίτσα μας όλη την ημέρα. Ζήτω. Τώρα η κόκκινη μπαλίτσα θα παίξει και μαζί μου. Κάπως έτσι. Τι θα κάνουμε? Θα σου μάθω πως να πετάς, Baby Jane. Έλα μαζί μου, έλα. Ζήτω, πετάω. Μη φοβάσαι, Baby Jane. Η ουρανή είναι δική σου. Έλα λοιπόν, πάμε στο άγνωστο με βάρκα την ελπίδα. Γίτσε σου. Τι ωραία, φανταστικά. Δεν θα σε είχα φέρει εδώ πέρα αν δεν ήσουν τόσο καλή στο πέταγμα. Αλήθεια? Βέβαια. Και δεν σε θαυμάζω μονάχα εγώ. Όλη η κοιλάδα των ονείρων περιμένει να σε τιμήσει. Ζήτω. Κοίταξε κόσμος. Πήγαινε. Όλοι τους περιμένουν εσένα. Ζήτω. Μπράβο. Εκ μέρους όλων των μικρών πόνι της κοιλάδας των ονείρων, θα ήθελα να σε τιμήσω με αυτό το μετάλλιο για το πιο άξιο πόνι στο πέταγμα όλων των εποχών. Ζήτω. Ντρέπομαι. Με βοήθησε. Μπράβο. Ζήτω. Ναι, η μπαλίτσα με βοήθησε. Ευχαριστώ. Εσένα μπορεί να σ' αρέσει το πέταγμα. Μα δες τι θα κάνω εγώ τώρα. Εσύ τι θα κάνεις, κορδελίτσα μου? Δεν ξέρω. Παπά. Τι είσαι εσύ? Τι είσαι, μου λες? Είμαι το τυχερό σου φυλαχτό, κορδελίτσα μου. Κάνε λίγα μάγια και θα δεις. Εντάξει, λοιπόν. Να, Ζήτω, τα κατάφερα. Για να ξαναδοκιμάσω. Είδες, κορδελίτσα μου, πηγαίνεις όπου θέλεις τώρα. Ναι, ναι. Τώρα δοκίμασε κάτι δύσκολο. Για δες αυτό. Ζήτω! Τα κατάφερα. Καλώς ήρθατε στη σχολή μαγείας της κορδελίτσας. Μπράβο σας. Αντίο. Η κορδελίτσα θέλει να πει πως όλα σας πήρατε το δίπλωμά σας και τώρα που αποβητήσατε με άριστα, η δασκάλα σας θα πάει για τρέλες στις Σεϊχέλες. Καλό ταξίδι, κορδελίτσα μου. Ευχαριστώ, μπαλίτσα. Αντίο. Ωραία που ήταν. Πού είναι η μπαλίτσα? Μπορεί να μην υπήρξε ποτέ, παρά μονάχα στη φαντασία μας. Στη φαντασία μας. Φαντασία έχουμε να φάνε και κότες. Παιχνίδι μαγικό, της φαντασίας μυστικό. Παιχνίδι μαγικό. Για μια στιγμή ήμουν κι εγώ μια ωραία μπαλαρίνα. Πετούσα στα ψηλά, μες στην παιχνιδοχώρα. Μαγιά έκανα τρελά. Παιχνίδι μαγικό, της φαντασίας μυστικό. Κράτησε για λίγο, να πάνε ξανά, να ταξιδέψω μακριά. Στα αστέρια φωτεινά και να χαθώ, να τραγουδώ στον ήρου το σκοπό.
για ύπνο, παιδιά, στα κρεβάτια σας. Λοιπόν, περάσατε καλά σήμερα παίζοντας? Ναι, περάσαμε. Το διασκεδάσανε. Μα τώρα είναι ώρα για ύπνο. Καληνύχτα, καληνύχτα. Φαίνονται πολύ ευχαριστημένα. Μα τι απέγινε η κόκκινη μπάλα? Δεν είδα να την έχουν μαζί τους. Μα ξέρω πως την αφήσαμε πάνω στο λόφο ψηλά. Κορδέλα, κοίταξε. Δεν τη βρήκαν, φαίνεται. Μικρό μου πόνι, ήρθε η άνοιξη ξανά. Μικρό μου πόνι, γλυκάναν τα δειλινά. Πάει το χιόνι,